Κάπως εκεί ξοδέψαμε λεφτά κάποτε για να κάνουμε ένα πανεπιστήμιο. Και λέω, για ότι το οφείλει το Ελληνικό Κράτος να στηρίξει την προσπάθεια του προσφυγητές, ας είναι και αφήκατε. Όχι, πρέπει να το πω. Σας είπα προηγουμένως, εμείς είχαμε προγραμματίσει και ένα έργο με 9 εργατικές κατοικίες, δημοτικές κατοικίες. Το ζήσατε και από μέσα. Από το Γενάρη μέχρι την πεντάθηκα, δεν ξέρω, είχα ξεκινήσει. Λοιπόν, τελευταία ερώτηση, κυρία Βασιλική. Και εγώ είναι επειδή η ερώτηση δική μου σχετικά με τη Μαρίνα, την πορεία της κρουαζιέρας, γιατί έρχεται και η ερωτασία. Ο Καλλικράτης λοιπόν ερχόμενος δεν απαγορεύει στον καθολικό διάδοχο Δήμο του Ενιδανίου Δημοτικού την υλοποίηση του έργου της Τσιγκούρας που ξεκίνησε και υλοποιόταν επί Δημοτικής Αρχής Μπίλμος. Ο Καλλικράτης δεν απαγορεύει την υλοποίηση του έργου των δρόμων της διάσπασης πλατείας της Διάσπασης στο τελευταίο Δημοτικό Συμβούλιο. Σταματήσαμε με απόφαση του Ενιαίου Δήμου. Ο Καλλικράτης δεν απαγορεύει τη συνέχιση του έργου της πλατείας Αιγαίων Αποστόλων. Ο Καλλικράτης δεν απαγορεύει το έργο του παιδικού σταθμού που δεν θέλει να κάνει παιδικό σταθμό, του μοναδικού νόμιμου παιδικού σταθμού του Δημοτικού, που είναι χρηματοδοτούμενο από τον Θησέα και που τα λεφτά περιμένουν να προχωρήσουν το έργο για να διασπράξουν και που οι εταιρείες μας πάνε στα δικαστήρια. Ο Καλλικράτης δεν απαγορεύει την υλοποίηση των έργων των υποχρεωτικών που έχουν μελετήσει, είναι έτοιμοι, τις έχουν στα χέρια τους και μπορούν να τις εφαρμόσουν από την είσοδο της νέας πόλης που ουσιαστικά πια είναι η περιοχή της Τράπεζας Πειραιώς.
ή αν θέλετε κάποιες άλλες πλατείες και κόμπες. Όπως απαντάτες σε χώρες, θέσεις υπήρχαν δύο, η μία... Όλα αυτά, εάν η πολιτική αρχίζει θα είχαν κλείσει ως έργα και να πάρει σε όλους. Αυτό που ο Δήμος και ο Δεκτάκια που ήταν μισθώσει. Η 7 ΔΕΙΑ έγιναν μία. Δεν χρειάζεται να το πω τώρα το όνομα. 7 ελευθερική ΔΕΙΑ και ο άλλος έγιναν μία. Λοιπόν, εμείς έχουμε τρεις, αυτά που είπε και να ζωνώσουμε. Και βρίσκουμε στην ιστορία δεύτερο καλλιγράτη. Μα δεύτερο καλλιγράτη. Το αρρωστημένο μας μυαλό φταίει που δεν είναι καλά να πάρει τα σκουπίδια στη ΔΕΙΑ. Την Αταφυλοπούλου. Θα πούν και ζητήσουμε. Και βεβαίως να σε αλλάξει προσβή και βεβαίως να θέσει κίνδυνο τα εργασιακά του σκούπου. Όμως είναι καθοριστικό. Πολύ σημαντικό πραγματικά για να κλείσουμε εδώ. Αν είμαστε δεν είναι ιδιαίτερα σημαντικό και εμένα μου επισήμενα να κλείσουμε στην Αθήνα. Τις παράνομες εργασίες. Σε μια άλλη φάση πια. Και τις ράγες που θέλετε ακόμα την κριτική αρχή του προσέξτε, η δική μας κράτηση δεν απαγορεύει ο θεματικός να είναι και θεματικός. Όταν λοιπόν έχεις τη δυνατότητα να έχεις 5 αντιδημάρχους, δεν εννοείται να μην έχει θεματικό αντιδήμαρχο στο Δήμο Ρακεδόνη, στο Δήμο Δικαίου. Για να ρολάρει τη μηχανή και να δουλέψουν οι Δήμοι. Ξέρετε τι γίνεται τώρα. Όποιος από τους προέδρους τοπικών συμβουλίων προλάβει, πάει ένα μηχάνημα και το πάει. Στην Κέμπρο τα έχουν παρκάρει μέσα στην αστυνομία και τα καμαρώνουν. Ξέρετε και κάτι άλλο που γίνεται. Και αυτό δεν το έχω δει η δισόμαση, όμως είναι καταγγελία εργαζομένων στο εργοτάξιο Δήμου της ΚΟ. Κατεβαίνουν με παγούρια κάποιοι και παίρνουν πετρέλαιο για να δουλέψουν τα μηχανήματα. Και εγώ θεωρώ ότι πηγαίνουν στα παγούρια αυτά τα πετρελαίου πάνω στα μηχανήματα. Και δουλεύουν τα μηχανήματα. Από το εργοτάξιο της ΚΟΑ. Αφού εκείνη η αποθήκη των καυσίμων. Αυτό μου μεταφέρθηκε. Λοιπόν, αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχει στοιχειωδός οργάνωση. Γιατί ο Καλλικράτης δεν λέει ότι παίρνω ξαφνικά, είστε και ασφεντιανός, όλο τον κόσμο που το συμπάρει και το φέρνω κάτω και στηβάζουμε σε γραφεία που δεν έχουν μέρος να καθίσουν και βγαίνω μετά να νοικιάσω γραφεία, φωτογραφίζοντας συγκεκριμένο πολιτικό μου φίλο, του οποίου το μαγαζί θα πιάσω και το κτίριο. Θα το δείτε. Φαντάζομαι αν δεν το ανακοίνωσα. Αυτό που θα ανακοινώσω το επόμενο διάστημα για τη στέγαση του ονείρου του κυρίου Καϊσταλ για τη συνεργατική ομάδα των πολεοδομήσεων. Εύχομαι να μην κάνει το λάθος και πάει στον πολύ στενό πολιτικό του φίλο και νοικιάσει το ακίνητο. Ποιον εννοείται? Περιμένουμε την απόφαση της Επιτροπής. Γιατί κυρία Βερβερόπουλου, κοιτάξτε να δείτε. Δεν δέχομαι με τίποτα κυρία Βερβερόπουλου. Μα δεν μπορώ να προκαταλάβω την απόφαση της Επιτροπής. Έχω όμως μια πληροφόρηση. Δεν μπορώ να πω τέτοια πράγματα. Δεν ξέρω αν είναι δηλαδή είναι φωτογραφημένη. Για να το αναφέρει. Λέω λοιπόν κυρία Βερβερόπουλου. Θα την κρίνει η κοινωνία. Κύριος Καθαρίς απάντησε. Θα την κρίνει η κοινωνία. Και όταν η κοινωνία στο Ζιμπάρι έχει ένα κτίριο το οποίο έχει ερημώσει γιατί έχει μεταφέρει όλους τους υπαλλήλους κάτω και η απόσταση κόσμου Ζιμπάρι όταν πήρε υπαλλήλους από εδώ και τους πήγε πάνω είναι ελάχιστη, δεν κατανοώ γιατί ο Δήμος της ΚΟ θα πρέπει να πληρώνει ενίκεια για να καλύψει ή να στεγάσει το όνειρο του κ. Καϊσταλή και των στενών πολιτικών ή άλλων φίλων του. Να κάνω και ένα προβοκατόρικο μικρό ερώτημα. Αν παραμένατε δήμαρχος, η Τσιγκάνη θα παρέμενα στην είσοδο της πόλης. Θα σας πω ότι με τον κύριο Πραγκουμάτσο είχαμε καταλήξει στο να προχωρήσει και στη χρηματοδότηση ενός έργου που εδώ είναι και ένα ερώτημα και καλά που το θυμίζετε, δεν το έθεσα ποτέ στη Δημοτική Αρχή και στον Επίτροπο πώς πληρώθηκε αυτό το έργο πάνω εκεί. Ποιο έργο? Το που κάνανε για τους Τσιγκάνους. Με τις... Δεν έκαναν παρεμβάσεις, δεν καθάρισαν, δεν ψόδεψαν, δεν έκαναν μετά, δεν. Για να τους περιφέρουν μετά από γωνιά σε γωνιά της ΚΟ και να γίνεται αυτό που γίνεται, αυτό το ρεζιλίκι και να μην υδρώνεται αυτή κανενός παρά μόνο να γελούμε όλοι και να ειρωνευόμαστε για την αποτυχία και βάζω τον εαυτό μου μέσα. Ντρέπομαι που αυτή τη στιγμή απολογούμε για αυτό το πράγμα κύριε Κιάρη, για το ότι δεν αντέδρασα μέχρι τώρα. Στην άλλη τεράστια αγορά που κατέθεσε τα ζεστά εκατομμύρια ο Δήμος της ΚΟ σε δραχμές τότε για να αγοράσουμε και να κάνουμε το φερί το περίφημο πανεπιστήμιο, φιλοξενεί ήδη τους πρώτους φοιτητές. Μπορεί να είναι Αθήκανοι, αλλά και αυτοί έχουν δικαίωμα στη μόρφωση. Εκεί πήγαν τα λεφτά που επένδυσε η φοβερή επιλογή του κ. Καϊσταλή κάποτε ζεστό χρήμα του Κουακούλαου. Με βλέπετε περίεργα, κυρία Βούλη. Είναι Αλεξάνδρ Φάσιον εννοώ. Δεν το καταλάβετε κυρία Βερβερόπουλου. Πληρώσαμε την Αλεξάνδρ Φάσιον ακριβά, μετρητά τότε, θυμάστε. Για να στεγάσουμε εκεί υπηρεσίες και το όνειρο για πανεπιστήμιο. Πληρώναμε και ένα ανάλογο κέντρο που δεν αγοράστηκε βεβαίως από το Δήμο, δεν προχώρησε για να στεγάσουμε πολιτιστικές δράσεις. Όταν μπορούσαμε να αξιοποιήσουμε την αντικότητα του τοπίου. Αυτό γιατί δεν το λέτε. Να το πούμε. Δεν τα ξεχνάμε. Βεβαίως να το πούμε. Ξεχνάτε επιλεκτικά. Να το πούμε. Κοιτάξτε, ξεχνάτε επιλεκτικά. Και σε αναγωγείο και το λέω αυτό. Γιατί εσείς δεν έχετε επιλεκτική μνήμη, ξέρω ότι τα θυμάστε όλα. Λοιπόν, εμείς αποφασίσαμε
να αγοράσουμε ένα ακίνητο, στο οποίο περιλαμβανόταν και κάναμε ένα διαγωνισμό, να αγοράσουμε ένα ακίνητο προκειμένου να στεγαστούν όλες οι πολιτιστικές δράσεις. Και έγινε μια μελέτη η οποία προέβλεπε συγκεκριμένους χώρους, εκτάσεις ακάλυπτες, δυνατότητα επεκτάσεων κλπ. Το έργο αυτό, η αγορά αυτή, ήταν σημαντικά μικρότερη από το έργο που έχουμε προετοιμάσει, σας το είπα προηγουμένως, και οριμάσει για να εντάξουμε σε χρηματοδοτούμενο πρόγραμμα. Η αγορά δεν έχει χρηματοδοτήτο. Παρέμβαση όμως στα πολιτιστικά κτίρια εκεί πέρα, χρηματοδοτήτο και έπρεπε να γίνει όλη αυτή η διαδικασία. Μην τα μπερδεύετε, είναι δύο διαφορετικά πράγματα.